Καλησπέρα, παιδιά. Με ευκαιρία τα 10 χρόνια, η φιγούρα που εμφανίζεται στο πανόραμα είμαι εγώ. Το σχεδίασε ο Κολιαδήμας με τον Γκάζι. Είχαμε ένα ποτήρι πλαστικό για να κάνουμε τα κιάλια εκεί πέρα. Η λέξη πανόραμα σημαίνει επισκόπηση. Και είναι κάτι που στη χώρα και σαν κουλτούρα αλλά και σαν διάθεση δεν το πολύ έχουμε. Γιατί η επισκόπηση περιέχει μέσα και μια αυτοκριτική στάση. Να διορθώσω μισό λεπτό, μου επιτρέπετε. Ναι. Δεν ήταν πλαστικά. Δεν ήταν πλαστικό ποτήρι, ήταν 2 ποτήρια. Γυάλινο ήταν. 2 γυάλινα ποτήρια είναι. Εντάξει. Αυτό εδώ που βλέπετε. Ωραία. Ναι. Εδώ είναι ο Γιάννης. Είχα λίγο κυλίτσα. Η κυλίτσα, τους είπα να μου τη φάνει στο Photoshop λίγο. Ναι. Πρόκειται για εικονογράφηση βέβαια, κανονικά. Δηλαδή, τι είναι το πανόραμα. Κοιτάς κάτι, κάνεις μια επισκόπηση σε ένα ψηλό σημείο και βλέπεις πανοραμικά, δηλαδή έχεις ένα μεγάλο πεδίο, ένα διευρυμένο οπτικό πεδίο. Αυτό το διευρυμένο οπτικό πεδίο, εμένα μου άρεσε πώς ξεκίνησε η Κατερίνα και ο συνάδελφος από τη Λάρισα μετά. Απλά έδωσε έναν τόνο η Κατερίνα που είναι, στην ουσία είναι less aesthetics, more ethics. Αυτό είναι ένα πρόταγμα πολλών χρόνων στη διεθνή κοινότητα ως προς την φύση της δουλειάς μας. Τον τρόπο δηλαδή που καλούμαστε να επικοινωνήσουμε προς άλλους συμπολίτες μας και ανθρώπους. Εμένα αυτό με κατατρέχει πάρα πολλά χρόνια. Στην ουσία από την πρώτη στιγμή με κατατρέχει. Ιδεολογικά. Δεν συμφωνούσα ποτέ με αυτό. Και αυτό με οδήγησε στο να κάνω editorial design. Και μετά το editorial design ήθελα να κάνω μόνο editorial design, περιοδικά δηλαδή, βιβλία, με τα οποία συμφωνούσα με το περιεχόμενό τους. Αυτό ακούγεται κάπως. Είναι πολύ κάπως, αλλά είναι και πολύ δύσκολο. Και γι' αυτό είχα επιλέξει αυτές τις μέρες, τον τελευταίο χρόνο έχω φύγει από ένα πολύ μεγάλο εκδοτικό οργανισμό, το Βήμα, το οποίο φανταστείτε ότι είναι ένα τεράστιο υπεροκεάνιο αυτό το πράγμα και εμείς, σαν αρχισχεδιαστής που ήμουν εκεί, προσπαθήσαμε αυτό το πράγμα σαν ρημουλκό, να το βάλεις μέσα σε κάποια άλλα νερά. Ένα υπεροκεάνιο τεράστιο πίσω σου και αυτό κάπου να το οδηγήσεις σε ένα άλλο κανάλι, τέλος πάντων. Νομίζω ότι στη χώρα είναι σχεδόν αδύνατον. Αλλά η προσπάθεια αυτή, εντάξει, βοήθησε πάρα πολύ. Οπότε το τελευταίο χρόνο, έχοντας θεμελιώδεις αντιρρήσεις ως προς το περιεχόμενο του μέσου στο οποίο δούλευα, πέρα από τον μικρό θύλακα και την όαση που φτιάξαμε για τα βιβλία και με αφορμή τις προσφορές, τα οποία είχαν μια προστιθέμενη αξία στο φύλλο και τα περιοδικά, πέρα από αυτό το θύλακα το οποίο έχω κρατήσει μια πολύ καλή κληρονομιά, έβλεπα ότι ήταν απλά μάταιο. Και ξαναγύρισα στο LIFO το χάρτινο, μιας και μου λείπει το χαρτί ούτως ή άλλως, και παράλληλα δουλεύοντας και το site του LIFO και ξεκίνησα μια ολόκληρη δικιά μου παραγωγή. Να δημιουργήσω ένα δικό μου μέσο. Και να συμμετάσχω συνδημιουργώντας και συνδιαχειρίζοντας με απολυμμένους ανθρώπους από τα μίντια και από τα μέσα ένα καινούργιο περιοδικό. Και διάλεξα την Τζούντιθ, τον Ομάρ και εμέναν, γιατί ζηλεύω αυτές τις δουλειές που θα δείξω, που είναι, το λέω γιατί σήμερα, και είναι μόλις ένα μήνα στο Facebook, και το λέω γιατί καταλαβαίνω πόσο exciting είναι αυτό το πράγμα, το ιδιωτικό να γίνεται δημόσιο. Αλλά το ιδιωτικό για να γίνει δημόσιο και να έχει λόγο ύπαρξης και να μην είναι μια σαχλαμάρα, σύμφωνα με το 99,5% που υπάρχει εκεί έξω, πρέπει να μιλήσεις για τον εαυτό σου. Γιατί αυτό θα σε βοηθήσει στην διαδικασία ταυτότητας. Το design δηλαδή, όταν είναι ειδικά ένα που έχει 70-30 τα τυπογραφικό σκέλος, όπως και το νερό με το σώμα είναι 70%, προέρχεται και ζητάει μια γραμματοσύρα, η οποία γραμματοσύρα αφηγείται ένα κείμενο και αυτό το κείμενο το αφηγείται μια γλώσσα συγκεκριμένη και αυτή η γλώσσα έχει συγκεκριμένες λέξεις και αυτές οι λέξεις βγάζουν ένα νόημα. Άρα σχεδιάζουμε ένα νόημα. Σχεδιάζουμε ένα νόημα εφήμερο μεν, αλλά το οποίο κάθε πράγμα που είναι εφήμερο έχει την ιδιότητα να εμπεριέχει την αιωνιότητα μέσα του.
Γιατί κάθε εφήμερη πράξη γίνεται σε μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Οπότε τα βιντεάκια που θα δείτε είναι σαν να είναι στο YouTube κάποιος, τέλος πάντων, όπου με το ένα χέρι τραβάει και δείχνει κάτι που του αρέσει. Πόσο μεγάλο πρόβλημα έχουμε εμείς οι γραφίστες, αλλά και κάθε άνθρωπος που είναι δημιουργός. Δηλαδή, κανείς δεν είναι τόσο καλός ηθοποιός για να μην παίξει τον εαυτό του. Δηλαδή, η Κατερίνα, αξιαγάπητη, εξαιρετική συνάδελφος, είτε θα κάνει το Εθνικό Θέατρο, είτε θα κάνει την Τράπεζα Πειραιώς, θα υπάρχουν κάποια στοιχεία από αυτό που κάνει. Ο συνάδελφος από τη Λάρισα κάνει την προσωπική του ταυτότητα, όταν θα κάνει το πανόραμα θα έχει δικά του στοιχεία. Ο φίλος ο Κολιαδήμας, ο Αρβανίτης, ο Κουρούδης. Αρχίζουμε και κάνουμε μια αναγνωρίσιμη γλώσσα. Αρχίζουμε, γιατί είτε είσαι ο Τζακ Νίκολσον, ρε παιδί μου, δηλαδή θα υπάρχει και ο Τζακ Νίκολσον της γραφιστικής της Ελλάδας, ξέρω εγώ, ο Αρβανίτης που του μοιάζει, ξέρω εγώ. Θέλω να πω ότι εγώ μπορεί να είμαι ο Αλπατσίνο, ξέρω εγώ. Τι θέλω να πω, ότι παίζουν, δηλαδή άμα τους γνωρίζεις τους ανθρώπους είναι κάπως έτσι και στη ζωή τους. Δεν μπορείς να παίξεις κάτι άλλο έξω από αυτό που είσαι. Εμένα αυτό με τρώει πολλά χρόνια και πιο πολύ τον καημό μου, δηλαδή λέω τώρα δεν είναι το βιντεάκι αυτά, αυτό είναι το απαρταμέντο. Είναι ένας τύπος, ο Ομάρ Σόζα, είναι γεννημένος του 76, να παίζει κιόλας. Είναι ένα περιοδικό το οποίο το σχεδιάζει, αλλά πριν το σχεδιάζει το έχει σκεφτεί, το έχει συλλάβει, το έχει πληρώσει και το διανύμει. Είναι μικρό σχήμα, μικρότερο από το 17-24, χρησιμοποιεί μόνο φουτούρα, σπουδαία γραμματοσυρά, και όλο το γλωσσάρι αυτό της οπτικής του επικοινωνίας είναι ολοκένουργιο. Χρησιμοποιεί όλη τη γλώσσα των γραφικών τεχνών, διαφορετικά χαρτιά, ενσωματωμένα μέσα σαν βιβλιοφιλικό τετράδιο, σαν βιβλιοφιλικό περιοδικό. Απαρταμέντο σημαίνει διαμέρισμα. Έτσι είναι σαφές ότι για ένα περιοδικό ντεκό η λέξη διαμέρισμα είναι από μόνη της η επιλογή της λέξης, είναι αιρετική, είναι νόημα, άρα είναι design. Η γραμματοσυρά χρησιμοποιεί μια παλαιομοδίτικη γραμματοσυρά. Τα φουτούρα για το σώμα, εντός εισαγωγικών παλαιομοδίτικη, και μια τύπου Windsor στο εξώφυλλο που είδαμε πριν. Δηλαδή δεν έχει καμία ανάγκη να εφεύρει καινούρια στοιχεία. Εφευρίσκει καινούριο περιεχόμενο. Μιλάει για κανονικούς ανθρώπους που έχουν παιδιά, που μένουν σε διαμερίσματα, που έχουν προβλήματα με τους γείτονες, που έχουν γεράσει και δεν έχουν δουλειά πια, ενώ παλιά ήταν φοβεροί σχεδιαστές. Τι κάνει πια ο Μαρισκάλ στη Βαρκελόνη, η έδρα του είναι στη Βαρκελόνη. Το περιοδικό το βρήκα από η πηγή για αυτό το περιοδικό και μου το σύστησε μια εξαιρετική φίλη φωτογράφος. Εξαιρετική φίλη φωτογράφος, η οποία δεν διαθέτει κανένα απολύτως social media και δεν διαχειρίζεται κανένα απολύτως social media. Το ίδιο το περιοδικό το αγόρασα από το πολιτήριο του Μάγκμπα, ένα εξαιρετικό μουσείο σύγχρονης τέχνης στη Βαρκελόνη. Κάνει μόνο 8 ευρώ και βγαίνει κάθε 6 μήνες. Ο Μαρ Σόζα είναι σύντροφος, η σύντροφός του, η σύζυγός του, δεν ξέρω το νομότυπο μέρος, είναι μια Ελληνίδα που έχει στήσει μια μικρή επιχείρηση που φτιάχνουν αρτήματα, δηλαδή ρίγανη, θυμάρι, δηλαδή βότανα για μαγείρεμα. Όχι γενικώς βότανα για βοτανολογικούς σκοπούς κτλ. Για μαγείρεμα, δηλαδή culinary herbs τα λέει. Και χρησιμοποίησε, οι συσκευασίες αυτές είναι στο χέρι μαζεμένα τα φυτά. Πηγαίνει η ίδια η γυναίκα και τα βρίσκει και τα μαζεύει από κάποιους παραγωγούς συγκεκριμένους. Ελέγχει την παραγωγή, αμέσως μετά τα συσκευάζουν στο χέρι πάλι και βέβαια χρησιμοποιεί γκρίκο ριγκάνο γραμματοσυρά, φουτούρα χρησιμοποιεί και εκεί, ούτε ο ίδιος ο Μαρ, και στο site του φουτούρα χρησιμοποιεί. Θέλω να πω ότι όλοι έχουμε αυτή την τάση, δηλαδή να καταλαβαίνουμε τι μας πηγαίνει και αρχίζουμε να το κάνουμε μια ψιλομανιέρα, μια επανάληψη. Και από κάτω τα υπόλοιπα του στοιχεία είναι με Τζόρτζια.
ή μια original για τις κάρτες, για τις card visit, τα επισκεπτήρια δηλαδή που λέμε της κοπέλας, της γυναίκας του τέλος πάντων, της σύντροφός του, είναι αυτούσια με γράμματα από γραφομηχανή. Το δε όνομα για όλο αυτό λέγεται Daphnis and Chloe. Οι Γάλλοι έχουν μια έκφραση ότι αυτό που μετράει είναι η χειρονομία. Δηλαδή, συνήθως υπάρχουν οι λύσεις πολύ εύκολα αναγνωρίσιμες, δηλαδή υπάρχουν κάτω από τα πόδια. Αυτή η Ναταλή Ντουπασκέ, Arranging Things, είναι φοβερή σχεδιάστρια. Εδώ είναι για ψωμιά. Είχε κάνει κάποιο άλλο για τούβλα, δομικά υλικά, για τούβλα. Στην Ισπανία, ειδικά το τούβλο είναι το συμπαγές, το κόκκινο κτλ. Το βυζαντινό που λέμε εμείς, είναι πολύ δεδομένο. Και αυτά ήταν τα still life που έκανε κάθε φορά το ρεπορτάζ αγοράς που λέμε στα περιοδικά Ντεκό. Λοιπόν, η δεύτερη περίπτωση. Δεν ξέρω, εμείς οι γραφίστες υποτίθεται ότι στο μάθημα της ιχνογραφίας, οι παλιότεροι και μετά οι πιο σύγχρονοι, είχαμε μια ιδιαίτερη σχέση με τους χάρτες. Δείχναμε αν δηλαδή μάλλον μας έβγαινε αν είχαμε ταλέντο ή όχι. Η κοπέλα αυτή, διαβάστε έτσι πολύ γρήγορα, σαν παιδί δεν είχε ταξιδέψει ποτέ. Είχε γεννηθεί στην Ανατολική Γερμανία και ήταν σε μια χώρα που δεν μπορούσε να ταξιδέψει. Οπότε οι Άτλαντες, που τους είχαμε και στα σχολεία παλιά, τα μεγάλα τετράδια, βγάζει ο Πάνος ο Κωνσταντόπουλος καινούριους τώρα, πολύ ωραίος, ξεκινάει όπως τότε με πρώτο πρόσωπο και βγάζει έναν άτλα. Αυτό έγινε με τεράστια εμπορική επιτυχία το βιβλίο, βγήκε από τον Penguin. Στην αρχή βγήκε από ένα γερμανικό εκδοτικό οίκο βερολινέζικο, έτσι πολύ σκληρο, αυτού του ύφους, σαν να μπορούν οι πέτρες να κάνουν ποίηση. Δηλαδή πολύ σκληρό, αλλά πολύ ποιητικό ταυτόχρονα. Οι Γερμανοί έχουν μια τέτοια έφεση σε αυτό. Το πήραν οι Αμερικανοί, οι Penguin, συγγνώμη, και αλλάξαν το εξώφυλλο. Το κείμενο, η τυπογραφία, οι γραμματοσυρές, η εικονογράφηση, το layout, τα πάντα είναι της Judith. Είναι επίσης νεαρή. Το λέω γιατί θα το επισημάνω αυτό, γιατί επίσης κατά από 30. Το λέω γιατί στη χώρα μας, στα 23, ήμουνα προχτές στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας με φοιτητές που είναι γύρω στις αρχιτεκτονικής, γύρω στα 23, και θεωρούμε ότι στα 23 ένας Έλληνας φοιτητής ή ένας Έλληνας που έχει τελειώσει τριτοβάθμια εκπαίδευση και έχει τελειώσει και μια σχολή, είναι πάρα πολύ νέος. Το οποίο το βρίσκω εξωφρενικό. Δεν είναι καθόλου νέος. Δηλαδή, όταν έχεις αυτό το παραγωγή από 30 χρονών, κάτω από 30 χρονών πια, στην Ελλάδα δεν μπορεί να υπάρχει ένα άλοθη κανακέματος και απραξίας από το δημοτικό στο γυμνάσιο, από το γυμνάσιο στο λύκειο, από το λύκειο σε μια σχολή η οποία δεν έχει... το μόνο που κάνει είναι να διεκδικεί λάθος πράγματα με λάθος τρόπο σε λάθος χρόνο. Εντάξει. Εδώ έχω ένα δείγμα ότι αυτό που έκανε η Τζούντις το εμπεριέχει αυτό το πράγμα μέσα. Αυτός είναι το 36. Και επειδή με απασχολεί πάντα η σχέση του χρόνου και του design και η σχέση του παραγωγού και του designer, του περιεχομένου δηλαδή, το έβαλα για να γίνει μια σύγκριση ότι ούτε είμαστε ούτε στα 23 μας είμαστε πολύ νέοι, ούτε ξαφνικά βρεθήκαμε κάπου όπου πριν από εμάς δεν υπήρχε, ήταν λευκή κάρτα. Και φουτούρα πάλι χρησιμοποιούν, μαζί με μια γραμματοσυρά που οι Αμερικανοί με το indexing, το indexing είναι ολόκληρη μορφή πεδίο δράσης της σύγχρονης τέχνης, το listing και το indexing. Αλλά αυτά είναι πολύ, τώρα δεν είναι τόσο γραφιστική αυτό που κάνουμε. Βασικά δεν θέλω να μιλήσω καθόλου για γραφιστική σήμερα, για να το ξεκαθαρίσω δηλαδή. Έτσι. Δεν με ενδιαφέρει πια ποσό το εργαλείο, το μέσο. Δηλαδή αν θα χρειαστεί να κάνω γραφιστική ή όχι. Είτε ακούγεται πολυτέλεια αυτό ή οτιδήποτε. Αυτό είναι δικό μου. Έχω και εγώ μανία με τους χάρτες και
Γράφω πληροφορίες πάνω σε χάρτες που σχεδιάζω από μνήμης, από όταν ταξιδεύω, αυτό είναι από την Αίγινα, το τηλέφωνο του ταβερνιάρη που έφαγα, το τηλέφωνο του ferry boat που θα φύγει το καράβι. Μένει να γεμίσει και εδώ ήταν το sitemap για ένα site, το sitemap που είναι για την προπαγάνδα, που κυκλοφορεί τώρα, το οποίο είναι το δέντρο, όπως λέμε, το δέντρο. Και εγώ έκανα ένα δέντρο. Δηλαδή, το οποίο χρησιμοποίησαν και στοιχεία, τα Twitters, τα τουιτάκια ας πούμε, τον Κολοκοτρώνη, η Κονσέρβα, η Φέτα από το Facebook κτλ. Επίσης το ίδιο, όλα αυτά χρησιμοποιήθηκαν, έτσι, σαν υλικό, σαν πρωτογενές υλικό. Εδώ είναι η Ανάφη. Μετά το καλοκαίρι, από μνήμης, η νότια πλευρά της Ανάφης. Ο Κάλαμος, το χρησιμοποίησα επίσης και αυτό, αυτούσιο, σαν μια αφίσα για ένα περιοδικό σύγχρονης τέχνης, ξενόγλωσσο, ελληνικό, South λέγεται, South as a state of mind. Το λέει και ο τίτλος, as a state, σαν μια κατάσταση του νου. Και την τυπώσαμε την αφίσα, επειδή τα τεύχη δεν πουληθήκανε, πού να πουληθούν τώρα 1000 τεύχη στα αγγλικά για τη σύγχρονη τέχνη. Τραχαγύρευε. Όμως, φέτος στην Ανάφη έκανε τρομερή θράψη αυτή η αφίσα από τους ντόπιους. Εντάξει, από τους ντόπιους ήταν μια φορά ότι το χάρτη, χωρίς να είναι προσωπικός, χωρίς να είναι, ρε παιδί μου, τουριστικός, ηλιοβασιλέματα, νια και αυτά. Εδώ πάλι είναι ένας χάρτης. Εδώ αυτό το βιβλίο είναι μικρές ιστορίες πατριγνωσίας, είναι φωτογράφου, ο οποίος έχει καταγράψει, έχει φωτογραφίσει και έχει συγγράψει γύρω σε 60 ιστορίες τα τελευταία 10 χρόνια. Δούλευε για ένα εμπορικό περιοδικό για το ΖΕΟ, το οποίο βγαίνει για το Γεωτρόπιο μετά, στην Αθήνα. Το σελιδοποίησα, το σχεδίασα, το επιμελήθηκα, το πλήρωσα και το κυκλοφόρησα μαζί με τον συγγραφέα, το οποίο είναι ένα μικρό σχήμα, είναι 14-21, 14-20 μόνο, και το άλλαξα κατά το ίμιση. Παρενέβη κατά το ίμιση. Δεν υπάρχει κανένα κεφαλαίο τυπογραφικό στοιχείο, πουθενά δεν υπάρχει αριθμός, πλην τον αριθμό της ιστορίας, το 52 που είδατε λίγο γρήγορα εκεί, και είναι με μια υποδειγματική γραμματοσυρά τα απλά της μονοτυπίας μας, τα οποία τα βρήκαμε κάπου από κάποιον Ισπανό. Και αυτό ήταν η μεγάλη μας μπουνιά, ας πούμε, πώς τα έχει ψηφιοποιήσει κάποιος Ισπανός, τα οποία δεν ξέρουμε πώς διατίθονται αυτή τη στιγμή. Πώς τα βρήκαμε κάποια στιγμή, τα έχουμε κτλ. Το βιβλιαράκι κόστησε αρκετά χρήματα μέσα στο 2013, ειδικά για τις μέρες μας. Χρησιμοποιεί απλά χαρτιά, ματ και τα λοιπά, δεν είναι κάτι το φοβερό, και χρησιμοποιεί ένα τζάκετ, το οποίο αυτό δημιουργεί ένα χάρτη. Και ο υπότιτλος αυτού του βιβλίου είναι ότι τόποι, ασήμαντα γεγονότα που δημιουργούν ένα νέο χάρτη, αλλά δεν αναζητούν καμία πατρίδα. Και αυτό είναι το όλο σκεπτικό μου που με διακρίνει και σαν γραφίστα. Ευχαριστώ.